έχασε τα ψασιρμά τους, δεν ξαναήρθε που τρόμαξε γιατί λέει αυτό δεν κάνω πίσω, οπότε ήταν ανεδίκευτη αυτή η πόλη. Τελικά πάγανε πλάκα. Κι εγώ Το μόνο που μου έμεινε είναι να τρέχω καμιά 20 χιλιόμετρα κάθε φορά να τα μάσω. Είναι περίπου στα 8 τώρα αυτά που μου μείνανε. Είχα μια απώλεια, ένα τελείωσε, το φάγανε, μείνει σε ένα κομμάτι και δεν πήγε ποτέ. Οπότε σημειώσατε εκεί. Εμείς συνεχίζουμε ακόμα, δεν σταμάτησε Αντρέα. Δεν ξέρω αν ρώτησες κάτι άλλο, over. Όχι, όχι, αυτό. Ωραία φίλε, λυπάμαι για το σκυλάκι. Το πλαπακιάσαμε σαν τους κροκόδιλους, Το πατήσαν κάτω, ρε, μπήκε μέσα, όπως μπήκε μέσα, το πιάσε το ένα και το πάτησαν κάτω και του πήρα στο χέρι που λένε. Το τσουβάλι, τέλος. Κρίμα και εγώ ελπίστηκα, ήταν 4 χρόνια σκυλί. Ήταν αυτά τα... ήταν κουτάβι Ribbon Hound, αμερικάνικο δηλαδή. Εντάξει, τι να πω τώρα. Βέβαια στεναχωρηθήκαμε γιατί εντάξει το είχαμε και 4 χρόνια, έτσι δεν ήταν κουτάβι αυτό. Αλλά πώς την πάτησα δεν ξέρω. Φυλάγονταν συνήθως. Όχι ότι δεν κόπηκε κάνει 2-3 φορές, αλλά ήξερε δηλαδή το αντικείμενο. Τώρα πώς την πάτησε πώς θα καταλάβω. Πρέπει να το φύλαξε καρτέρι, κατάλαβες. QSL, οκ. Για πάρε σπυράκο και πες μας, εσύ οι ψαριές σου πήγανε καλά. Έκανες του, δηλαδή, δεν